Στο σημερινό βίντεο, κυρίες και κύριοι, μιλάμε για το Forspoken. Βασικά, μιλάμε για το Forspoken, το οποίο είναι το νέο exclusive του PS5, το οποίο βγήκε πριν από μερικές εβδομάδες. Και επειδή πιστεύω ότι έχω ασχοληθεί αρκετά με το παιχνίδι ως τώρα, και επειδή επίσης το παιχνίδι αυτό έχει δεχτεί διάφορες αμφίροπες κριτικές, σκέφτηκα να σας κάνω ένα μικρό βίντεο review και να σας εξηγήσω 5 πράγματα σχετικά με το παιχνίδι και το πιο βασικό βέβαια για το εάν αξίζει. Ελάτε λοιπόν να μπούμε μαζί στον κόσμο του Forspoken. Στο Forspoken, sorry. Πάμε, Titan! Πάμε, Titan! Προειδοποίηση. Καθ' όλη τη διάρκεια του review, λέω το όνομα της ηρωίδας του παιχνιδιού λαφασμένα. Η κοπέλα λέγεται Frey και εγώ την έργα Faye. Οπότε, σας ζητώ ταπεινά συγγνώμη για το Σαρδάμ. Δείτε τώρα το review. Καλημέρα ή καλησπέρα, καλή μου παιδες. Είμαι ο Λίας, ο Randgren Gamer. Ελπίζω να είστε καλά και να περάτε πάντα καλά. Και καλό χειμώνα, άντε γιατί με τα ψοφόγρια θα μας παγώσει το λιλί. Λοιπόν παιδιά, αν και βγαίνουν πάρα πολλές νέες gaming κυκλοφορίες το Φλεβάρι, εγώ σήμερα ήθελα να καθίσω να σας κάνω ένα μικρό βίντεο και να σας μιλήσω σχετικά με το Forspoken. Το οποίο είναι το νέο exclusive του PS5 από τη Square Enix και συγκεκριμένα το έχει φτιάξει η Luminous Productions, η οποία είχε φτιάξει πριν από περίπου 6 χρόνια, 7 χρόνια, δεν θυμάμαι, είχε φτιάξει, το Final Fantasy 15. Ένα πάρα πολύ καλό RPG της σειράς Final Fantasy, κατά με πάντοτε. Έτσι λοιπόν, πριν από 2-3 εβδομάδες, 2 εβδομάδες βασικά, μία εβδομάδα, δεν θυμάμαι ρε παιδιά, βγήκε επιτέλους το Forspoken, το οποίο ήταν το 2021 από τα πρώτα exclusive τα οποία είχαν ανακοινωθεί για το PS5 πριν βγει το PS5. Και από τότε ο κόσμος το παρακολουθούσε με πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια, διότι όντως το παιχνίδι φαίνονταν εντυπωσιακό και όντως φαίνονταν ότι θα ήταν το The Next Big Thing όσον αφορά τα exclusive του PS5. Και υπόψη μου, παιδιά, ναι, ξέρω, είναι timed exclusive, δεν είναι exclusive, αλλά για την ώρα είναι μόνο στο ρεπερτόριο του PS5 και του PC, έτσι. Από την ημέρα όμως που βγήκε το Forspoken, έχει δεχθεί διάφορες αμφίροπες κριτικές. Άλλοι λένε πως είναι καλό, άλλοι λένε πως δεν είναι καλό, άλλοι λένε ότι τους αρέσει, άλλοι λένε ότι είναι απογοητευμένοι. Bing το κινητό μου. Παρένθεση, ελπίζω τόση ώρα που κάναν τις συσλήψεις στο κινητό μου να μην έκανε παράστα. Όχι, Θεέ μου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, τι είναι καταρχάς το Forspoken? Το Forspoken είναι ένα action RPG από τη Square Enix, όπως είπαμε, το οποίο κατά την άποψή μου βαδίζει πάρα πολύ στα χνάρια των παιχνιδιών Infamous, αν τα θυμάστε για το PS3 και για το PS4. Όπως επίσης πιστεύω ότι βαδίζει πάρα πολύ και στα χνάρια του Horizon, του Zero Dawn και του Forbidden West. Γενικότερα, θα σας έλεγα ότι είναι μία μίξη αυτών των δύο τύπου παιχνιδιών. Οπότε λοιπόν έχουμε να κάνουμε με ένα πλήρως open world action RPG, όπου έχουμε την πρωταγωνίστρια η οποία λέγεται Faye, η οποία κατά έναν μυστήριο τρόπο βρέθηκε σε έναν μαγικό κόσμο και ουσιαστικά προσπαθεί να καταλάβει το τι γίνεται εκεί πέρα, ποιο είναι το πεπρωμένο της και φυσικά όπως πάντα να σταματήσει κάποιους πολύ μεγάλους κακούς, οι οποίοι θέλουν να καταστρέψουν τον κόσμο αυτόν και όλο το σύμπαν. Σας τα λέω όλα πάρα πολύ χονδρικά, χωρίς να σας κάνω spoilers, έτσι. Σύντροφος της Faye σε όλο αυτό το ταξίδι είναι ένα μαγικό βραχιόλι το οποίο λέγεται Cuff, το οποίο βραχιόλι επίσης από ό,τι φαίνεται της δίνει και όλες τις μαγικές της δυνάμεις. Και επίσης θα έλεγα ότι καταλήγει να γίνεται και ο καλύτερος της φίλος σε όλο το παιχνίδι. Δεν θέλω να σας πω παραπάνω πράγματα σχετικά με το story για να μην σας κάνω πιθανό spoil. Η αλήθεια όμως είναι ότι παρόλο που οι διάλογοι του παιχνιδιού ότι είναι λίγο μυστήριοι, παρόλο που την ακούμε τη Faye να βρίζει πάρα πολύ. Να βρίζει πάρα πολύ. Δηλαδή τη λέξη fuck μιλάμε ότι τη λέει κάθε λίγο και λιγάκι. Είναι απίστευτο. Shit. Ωστόσο, παρόλα αυτά, θα έλεγα ότι και το story του game ότι παρουσιάζει κάποιο ενδιαφέρον, διότι δεν ξέρεις το τι γίνεται και θες όντως να ανακαλύψεις το τι συμβαίνει και για ποιο λόγο η Faye είναι σε αυτόν τον μαγικό κόσμο κουλπού και προσπαθεί να βρει τη θέση εκεί. Επίσης όμως, θα έλεγα πως ο διάλογος της Faye μαζί με το μαγικό το βραχιόλι των Cuff, το Cuff αυτό τέλος πάντων, θα έλεγα ότι παρόλο ότι γίνεται ο λίγον τι cringe ώρες, ή μεταξύ τους οι διάλογοι είναι ο λίγον τι cringe, είναι μια αρκετά καλή προσθήκη στο παιχνίδι, με την έννοια ότι κάνει, θα έλεγα, τους χαρακτήρες λίγο πιο ζωντανούς. Είναι δηλαδή ωραίο, βρε παιδί μου, να ξέρεις ότι έχεις έναν άλλο χαρακτήρα δίπλα σου, ο οποίος μπορεί να σου πει κανένα αστιάκι, να σε βοηθήσει σε κάποιο hint, να σου πει κάτι για να σε πειράξει, για να σε τσαντήσει κουλουπού. Οπότε, παιδιά, θα σας έλεγα ότι αυτό το παραδόσιο μεταξύ της Faye και του Cuff, αυτού του μαγικού του βραχυλιού, θα έλεγα ότι είναι μια αρκετά καλή προσθήκη. Τώρα, όσον αφορά για το υπόλοιπο story, θα έλεγα περιμένετε να το δείτε εσείς μόνοι σας, αλλά και πάλι σας λέω είναι ενδιαφέρον επειδή δεν ξέρεις τίποτα σχετικά με τον κόσμο για τον οποίο είσαι
και θες όντως να καθίσεις και να μάθεις περισσότερα και να μάθεις γενικότερα το τι συμβαίνει. Δεν είναι το τέλειο story σε καμία περίπτωση, ούτε θα δείτε αφηγήσεις σε στυλ του God of War, έτσι, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε, αλλά και πάλι επαναλαμβάνω, το story έχει ένα μικρό ενδιαφέρον το οποίο σε κάνει να θες να προχωρήσεις το παιχνίδι και να δεις το τι θα συμβεί μετά. Αυτή είναι η ταπεινή μου άποψη. Τώρα παιδιά, όσον αφορά τα γραφικά του παιχνιδιού, και θα σταθώ στα γραφικά διότι τα γραφικά είναι βασικά ο τεχνικός τομέας του παιχνιδιού, είναι βασικά και ο βασικός λόγος για τον οποίο θα έλεγα το κοινό είναι τόσο πολύ αμφίροπο σχετικά με το παιχνίδι. Λοιπόν, θα είμαι απόλυτα ειλικρινής. Όταν ξεκινάς το παιχνίδι από την εισαγωγή, τα γραφικά του παιχνιδιού δεν φαίνονται καθόλου καλά. Λυπάμαι, δεν φαίνονται καθόλου καλά. Ειδικά στο εισαγωγικό κομμάτι όπου η Faye είναι στην IRL πόλη του δικού της χρόνου, είναι λες και βλέπεις γραφικά PS3, δεν σας κάνω καθόλου πλάκα. Αυτό κακά τα ψέματα δημιουργεί μια ιδιαίτερα κακή εντύπωση για το παιχνίδι, ειδικά όταν έχουμε ένα Spider-Man με την υπέροχη τη Νέα Υόρκη που δείχνει στο PS4 και στο PS5, ή ας πούμε όταν έχουμε ένα Red Dead Redemption 2, ή όταν έχουμε ένα Horizon Forbidden West με τις πολύ λεπτομερείς πόλεις και τους οικισμούς τους οποίους δείχνει. Βλέποντας τα γραφικά του Forspoken για πρώτη φορά, κακά τα ψέματα θα ψιλοαπογοητευτείτε. Ωστόσο, αυτό φαίνεται να περιορίζεται, θα έλεγα, κυρίως στην εισαγωγή, διότι όταν φύγετε από τη Νέα Υόρκη, στην οποία υποτίθεται ότι είστε, και μετά πάτε στο μαγικό κόσμο της Άθεια, όπου εκεί διαδραματίζεται το Forspoken, εκεί θα έλεγα ότι τα πράγματα βελτιώνονται κάπως, ειδικά όσον αφορά το Open World. Αλλά και πάλι, παρόλο που έχω περάσει περίπου 8 ώρες στο παιχνίδι ως τώρα, δεν έχω δει ακόμα κάποιο Open World δείγμα γραφικών το οποίο να φτάνει τα επίπεδα του Horizon του Forbidden West. Λυπάμαι. Διότι ναι, μεν το παιχνίδι έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο Open World με πάρα πολλά πράγματα να βρείτε και να εξερευνήσετε. Μη σας πω ότι είναι πιο μεγάλο και από το Horizon το Forbidden West. Όχι ότι δεν βλέπετε, όχι ότι δεν είναι κάτι το σχετικά όμορφο, αλλά δεν φτάνει αυτό το στάνταρ το οποίο έχει θέσει το Horizon. Λυπάμαι. Αυτό τουλάχιστον βλέπω εγώ στις 8 ώρες που έχω παίξει το game ως τώρα. Αλλά είναι όμως ολοφάνερο, πιστεύω ότι ο κόσμος ότι ήθελε πιο πολύ λεπτομέρεια πάνω του. Και ειδικά όταν μιλάμε για τη Luminous Productions, η οποία έχει αναπτύξει το Final Fantasy το 15, το οποίο το Final Fantasy το 15, ακόμα και με τα σημερινά στάνταρ, έχει έναν όμορφο open world κόσμο. Και μάλιστα ειδικά όταν μιλάμε και για τη δύναμη του PS5 ως μηχάνημα, κακά τα ψέματα, από μια Square Enix και από μια Luminous Productions, εγώ περίμενα να δω κάτι παραπάνω στο θέμα των γραφικών. Όπως επίσης και για τους χαρακτήρες στο παιχνίδι και για το χαρακτήρα της Faye, δεν είναι άσχημα σχεδιασμένη. Ωστόσο, δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε ξαναδεί ακόμα και σε PS4. Πιστεύω δηλαδή, κατά την ταπεινή μου άποψη, ότι το παιχνίδι έπρεπε να φάει ένα delay τουλάχιστον άλλους 6 μήνες, να μην σας πω και ένα χρόνο, έτσι ώστε να καταφέρουν να κάνουν τα γραφικά πιο όμορφα παντού. Υπόψη ότι το παιχνίδι έχει και Ray Tracing Mode, έχει και Quality Mode, έχει και Performance Mode, όπου στο Performance Mode είναι που σας προτείνω να παίξετε το παιχνίδι για να απολαύσετε το combat περισσότερο, αλλά και πάλι και sorry που επαναλαμβάνομαι, το παιχνίδι οπτικά δεν εντυπωσιάζει τόσο πολύ όσο άλλα exclusive του PS5. Δυστυχώς. Ποιο είναι όμως το θετικό στοιχείο του Forspoken και γιατί αξίζει να του ρίξετε μία ματιά, είναι το gameplay του παιχνιδιού, όπου εκεί πιστεύω, παιδιά, ότι οι developers ότι έδωσαν και το μεγαλύτερο τους εαυτό. Το παιχνίδι, παιδιά, παίζει να έχει ένα από τα πιο διασκεδαστικά και θα έλεγα και πολύπλοκα combat systems που έχουμε να δούμε από την εποχή του Spider-Man, πλάκα-πλάκα. Για την ακρίβεια, θα έλεγα ότι αν παίξετε το Forspoken, θα έλεγα ότι θα σας θυμίσει πάρα πολύ τα παλιά Infamous που παίζαμε στο PS3 και στο PS4. Θα έλεγα μάλιστα ότι το Forspoken ότι είναι μια εξέλιξη των παιχνιδιών αυτών, του gameplay των παιχνιδιών αυτών. Και αυτό γιατί, παρόλο που ο κόσμος του Forspoken δεν είναι τόσο εντυπωσιακός όπως σας είπα, ωστόσο είναι πάρα πολύ μεγάλη απόλαυση να τον ανακαλύπτεις και να τον εξερευνάς με το πολύ ταχύτατο parkour το οποίο κάνει η Faye. Η Faye παίζει να κάνει ίσως το καλύτερο parkour όλων των εποχών μετά από το Spider-Man, και είναι πάρα πολύ ωραίο να τρέχεις με τη Faye συνέχεια και με την ταχύτητα του φωτός και να σκαρφαλώνεις και να τρέχεις και αυτό και το ένα τ' άλλο και να καλύπτεις μεγάλες αποστάσεις πάρα πολύ γρήγορα. Είναι στα αλήθεια σκέτη απόλαυση, παιδιά, για το parkour του παιχνιδιού, διότι σου δίνει μια πάρα πολύ μεγάλη αίσθηση ταχύτητας και δύναμης, το οποίο λίγα παιχνίδια καταφέρνουν στον τομέα αυτών. Επίσης, παιδιά, το combat. Το combat είναι απόλαυση. Η Faye έχει ένα τόσο μεγάλο οπλοστάσιο από μαγικά ξόρκια στη διάθεσή της που θα πάθετε πλάκα, διότι καλύπτει όλα τα στοιχεία της φύσης, δηλαδή γη, φωτιά, νερό, αέρας, κεραυνή, κουλουπού, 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 και αυτό σας δίνει ένα τρομερά μεγάλο οπλοστάσιο από σπέλ,
spells, το οποίο μάλιστα το αναβαθμίζετε και μέσω skill trees, και επίσης και τα οποία spells έχουν και challenges για να τα κάνετε ακόμα πιο δυνατά. Και παιδιά, το να παίζετε το παιχνίδι και να χρησιμοποιείτε αυτό το τεράστιο οπλοστάσιο και πολλές φορές να δημιουργείτε μεγάλες καταστροφές στο πέρασμά σας είναι ό,τι καλύτερο. Είναι ό,τι καλύτερο το να κάνεις ένα δύσκολο boss fight, γενικότερα να κάνεις αποφυγές και να αντιπιτίθεσαι και να αλλάζεις spells και να κάνεις και συνδυασμούς κουλουπού κουλουπού και να βλέπεις ένα σωρό εχθρούς να τους τεινάει στον αέρα κλπ. Κλπ. Όντως, παιδιά, το combat system του game και το πόσο διασκεδαστικό είναι, είναι το καλύτερο του στοιχείο. Και μάλιστα θα σας έλεγα ότι σε κάνει να επιζητάς το combat στο παιχνίδι και να μην το αποφεύγεις. Διότι θες συνέχεια να δοκιμάζεις τις δυνάμεις σου και να βρίσκεις την επόμενη πρόκληση. Συν του ότι, όσον αφορά τα spells, συνέχεια μα συνέχεια ανακαλύπτεις κάτι το καινούριο, κάποια νέα δύναμη. Συνέχεια. Επίσης, να πούμε ότι το παιχνίδι ότι δεν έχει μόνο αυτό, διότι έχει και στοιχεία RPG μέσα. Με δύο λόγια, η Fae έχει τη δυνατότητα να αναβαθμίζει το gear το οποίο έχει και να του ανεβάζει τα stats. Ή μάλιστα να του προσθέτει και νέες μαγικές ιδιότητες. Επίσης υπάρχει ένα μικρό σύστημα crafting όπου η Fae μπορεί να ετοιμάζει φίλτρα και άλλα πράγματα για να τη βοηθήσουν στο ταξίδι της κουλουπού κουλουπού. Επίσης παιδιά, όπως και στο Horizon το Forbidden West, θα πρέπει στον κόσμο του παιχνιδιού να μαζεύετε φυτά και υλικά από τους εχθρούς και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία θα σας βοηθάνε να αναβαθμίσετε το gear σας και τις δυνάμεις σας. Συν του ότι το στοιχείο της εξερεύνησης είναι πάρα πολύ μεγάλο στο παιχνίδι, διότι πάντοτε σε κάθε σημείο του κόσμου θα σας περιμένει κάποια ανταμοιβή, κάποιο σεντούκι με θησαυρούς, κάποιο challenge όπου αν νικήσετε εχθρούς θα σας δώσει κάποια άλλη ανταμοιβή, ναούς οι οποίοι ανεβάζουν τις ιδιότητές σας, όπως επίσης και διάφορα τυπικά challenge dungeons όπου αν νικήσετε τους εχθρούς και τον τελικό κακό εκεί και πάλι θα πάρετε ανταμοιβές και ένα boost στις δυνάμεις σας. Όσο εξερευνάς τον κόσμο του, ποτέ δεν σταματάει να σε ανταμοιβεί με πράγματα και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Και αυτό επίσης να πούμε ότι είναι αλληλένδετο και με τις δυνάμεις σου, διότι άμα αναβαθμίσεις κάποιες από τις δυνάμεις τις οποίες έχεις, μετά μπορείς να ξεκλειδώσεις ή να εξερευνήσεις και άλλα περαιτέρω κομμάτια του κόσμου. Επίσης θα πούμε ότι το παιχνίδι ότι έχει και ένα μικρό challenge, ακόμα και στο normal επίπεδο δυσκολίας, ειδικά όταν πάτε να αντιμετωπίσετε κάποιο από τα boss, εκεί όντως αν δεν προσέξετε μπορεί να φάτε ξύλο ή άμα δεν έχετε το απαιτούμενο level ή τις απαιτούμενες τις δυνάμεις. Οπότε παιδιά, το λέω και πάλι, το gameplay του παιχνιδιού είναι ένα από τα πολύ πολύ δυνατά του στοιχεία και πιστεύω ότι είναι αυτό το οποίο θα σας δώσει και τη μεγαλύτερη την ικανοποίηση, για μένα τουλάχιστον 100%. Και επειδή πάρα πολλές φορές λέμε ότι σε ένα παιχνίδι ότι η σημασία έχει πιο πολύ το gameplay και όχι τα γραφικά, θα έλεγα ότι αυτή η ορολογία ότι ισχύει στο Forspoken. Οπότε παιδιά, μετά από όλα αυτά, ως τελική εκτίμηση αξίζει να το πάρετε το παιχνίδι? Παιδιά, θα έλεγα ότι αξίζει εάν για εσάς μετράει πιο πολύ το καλό gameplay και όχι τόσο ο οπτικός τομέας σε ένα παιχνίδι. Σε αυτή την περίπτωση θα έλεγα ότι αξίζει, διότι όπως είπα και πριν, το παιχνίδι και έχει ένα πάρα πολύ καλό gameplay, όπως επίσης έχει και έναν πάρα πολύ μεγάλο κόσμο για να εξερευνήσετε με πάρα πολλά μυστικά και με πάρα πολλά challenges και με διάφορα άλλα πράγματα και με πολύ εντυπωσιακά boss fights. Εάν είστε τύπος που για εσάς το gameplay μετράει πιο πολύ από τα γραφικά, ό,τι και να γίνει, τότε θα σας έλεγα πως ναι. Και υπόψη παιδιά ότι το Forspoken είναι ένα από τα games τα οποία θα σας αποθαρρύνει λίγο στην αρχή, μετά όμως όσο προχωράτε γίνεται όλο και καλύτερο. Φυσικά εννοείται πως έχει τα ελαττώματά του, ειδικά στον τεχνικό τομέα και σε άλλα θέματα της παρουσίας. Ωστόσο παιδιά, το λέω και πάλι, το gameplay είναι αυτό που αποζημιώνει τον παίκτη. Και επίσης, ας μην ξεχνάμε ότι μιλάμε και για open world παιχνίδι, το οποίο σημαίνει ότι θα σας διαρκέσει πάρα πολλές ώρες. Πιστέψτε με, όταν σας λέω σαν Ηλίας και ως Titan, ότι πίσω από αυτές τις αρνητικές τις κριτικές και πίσω ίσως από έναν σχετικά μέτριο τεχνικό τομέα, κρύβεται ένα καλό παιχνίδι, το οποίο αξίζει πιστεύω να το ανακαλύψετε και να του δώσετε μια ευκαιρία. Αυτή παιδιά είναι η ταπεινή μου άποψη και αυτό πιστεύω σαν Ηλία σχετικά με το παιχνίδι. Από εκεί πέρα η τελική κρίση και η τελική αγορά είναι δική σας. Και αυτά λοιπόν παιδιά μου, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το μικρό mini video review σχετικά με το Forspoken. Σας παρακαλώ, υποστηρίξτε αυτό το βίντεο κάνοντας του ένα like και επίσης πατήστε οπωσδήποτε το καμπανάκι παιδιά για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις για το όταν βγάζω νέο βίντεο ή όταν κάνω stream. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και υγιείς και να προσέχετε με τα κρύα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Stream. Μουά και μουά και μουά. Και πέμπε.